Αυτές είναι λαγάνες. Γεια σας φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Πλησιάζει Καθαρά Δευτέρα. Καθαρά Δευτέρα θέλει λαγάνα. Σας έχω ξαναφτιάξει λαγάνα στο παρελθόν και την τιμήσατε δεόντως. Σήμερα θα σας φτιάξω άλλη μία για όλους εσάς που δεν έχετε δει τις παλιές λαγάνες, έτσι ώστε να έχετε κι εσείς την ευκαιρία να φτιάξετε τη δική σας εύκολη, γρήγορη και πάνω απ' όλα λαγάνα. Λαγάνα σαν κουλούρι. Με λίγα και απλά υλικά θα κάνουμε τη λαγάνα μας. Όσοι θέλετε να τη φτιάξετε αλάδοτη, δεν θα βάλετε λάδι. Θα χρειαστούμε αλεύρι νερό, μαγιά ξερή αλάτι, λίγο μέλι και σουσάμι για την επικάλυψη. Μέσα στο χλιαρό νερό, περίπου 35 το πολύ 40 βαθμών, θα διαλύσω ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι ή ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, ό,τι νομίζετε. Στη συνέχεια θα προσθέσω την ξερή μαγιά, 14 γραμμάρια ή ένα κουτάλι της σούπας και θα τα ανακατέψω. Σε 600 γραμμάρια αλεύρι για ψωμί ή σκληρό αλεύρι ή κίτρινο θα προσθέσω το αλάτι και θα το ανακατέψω. Θα κάνω ένα λάκκο στη μέση και θα προσθέσω το νερό με τη μαγιά. Στο σημείο αυτό μπορείτε να προσθέσετε και ελαιόλαδο αν την κάνετε με λάδι. Διαφορετικά μπορείτε να προσθέσετε λάδι από ταχίνι. Όταν το ταχίνι μείνει, επιπλέει στην επιφάνεια το λάδι του. Από αυτό θα ρίξω εγώ τώρα μέσα 2 κουταλιές της σούπας. Θα το ανακατέψουμε καλά με σπάτουλα. Αφού αφομοιωθούν τα υλικά, θα συνεχίσουμε να ζυμώνουμε στον πάγκο. Θα ρίξω λίγο αλεύρι στον πάγκο. Τώρα είναι στο χέρι σας πόσο θα το ζυμώσετε. Εγώ σας συνιστώ να το ζυμώσετε γύρω στα 10 λεπτά πάνω στον πάγκο. Αν θέλετε μπορείτε να το ζυμώσετε και στον κάδο του μίξερ στο γάντζο. Δεν θα προσθέσουμε άλλο αλεύρι για να μην σφίξει η λαγάνα. Λίγο θα κολλάει η ζύμη. Έτσι ακριβώς θα το ζυμώσουμε για 10 λεπτά. Το μυστικό για να γίνει η λαγάνα σαν κουλούρι είναι να είναι η ζύμη κολλώδες. Μην την κάνετε σφιχτή, αλλιώς θα βγει σαν ψωμί. Γι' αυτό ακολουθήστε τις αναλογίες που σας δίνω. Αφού ζύμωσα τη ζύμη για 10 λεπτά, θα τη μαζέψω τώρα λιγάκι με τη σπάτουλα. Θα ρίξω μέσα στο μπολ 1 κουταλιά της σούπας λάδι από ταχίνι. Αυτό που επιπλέει στην επιφάνεια. Και λίγο παραπάνω, δεν πειράζει. Θα το απλώσω με ένα πινέλο. Θα πάρω το ζυμάρι μου και θα το ρίξω μέσα στο μπολ. Θα το αλείψω και από πάνω με το ταχινέλαιο. Θα το σκεπάσω με καπάκι ή μεμβράνη και θα το αφήσω σε ζεστό σημείο να διπλασιαστεί σε όγκο. Μπορεί να πάρει 1 ώρα, μπορεί να πάρει και 1,5 ώρα, ανάλογα τη θερμοκρασία του χώρου σας. Σε 60 γραμμάρια ζεστού νερού θα ανακατέψω ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι. Αν θέλετε μπορείτε να το φτιάξετε και με ζάχαρη. 1 ώρα και 15 λεπτά έμεινε στο φούρνο, ο οποίος είχε περίπου 35 βαθμούς θερμοκρασία. Θα ρίξουμε πάλι λίγο αλεύρι και θα αδειάσουμε το ζυμάρι στον πάγκο. Θα το ξεφουσκώσουμε λιγάκι. Θα μοιράσουμε τη ζύμη στα 2. Έχω βάλει ένα φύλλο αντικολλητικού χαρτιού σε ένα ταψί, το οποίο θα το περάσω με λίγο ταχινέλαιο. Εδώ τώρα έχουμε 2 επιλογές. Ή θα του ρίξουμε σουσάμι ή θα το ρίξουμε ψηλό σιμιγδάλι. Εγώ αυτή τη φορά θα βάλω ψηλό σιμιγδάλι. Θα την κάνει έξτρα τραγανή. Θα ρίξω τη μισή ζύμη πάνω στο ταψί. Έτσι, να κολλάει, να κολλάει. Λαδώνουμε τα χέρια μας στο σισαμέλαιο. Και ανοίγουμε το ζυμάρι σε σχήμα λαγάνας. Αν τη θέλετε πιο αφράτη, δεν θα την κάνετε πολύ μεγάλη. Αν τη θέλετε τραγανή, φυσικά θα την κάνετε μεγαλύτερη.
Ράντισμα με το μελόνερο. Το μέλι δίνει και μια ιδιαίτερη γεύση. Έχω ανάψει το φούρνο στους 200 βαθμούς στον αέρα και τώρα σουσάμι. Εδώ έχω ακατέργαστο σουσάμι, γι' αυτό είναι σκούρο. Απλά πράγματα, εύκολα και νόστιμα. Εάν σας αρέσει ο γλυκάνισσος, ρίξτε πεταχτά και λίγους σπόρους γλυκάνισσου από πάνω. Αν δεν σας αρέσει, τον παραλείπετε. Και θα αφήσω τη λαγάνα τώρα να φουσκώσει για 15-20 λεπτά σε θερμοκρασία δωματίου. Ξεκουράστηκε για ακριβώς 20 λεπτά σε θερμοκρασία δωματίου 22 βαθμούς. Οπότε τώρα θα κάνουμε τις κλασικές τρύπες που κάνουμε στη λαγάνα. Και για να τις δώσουμε το κλασικό σχήμα και για να μην μας φουσκώσει πολύ. Θα βρέξω τα δάχτυλά μου στο μελόνερο και θα κάνω λακκούβες στη ζύμη. Θα ψήσω και τις δύο λαγάνες παράλληλα στο φούρνο, μία πάνω μία κάτω. Στο μισόχρονο ψησίματος θα τις αλλάξω θέση. Θα σας πω ακριβώς πόση ώρα έψησα. Έψησα ακριβώς 19 λεπτά στον αέρα στους 200. Άλλαξα τις λαγάνες θέση μετά από 11 λεπτά. Θα τοποθετήσω τις λαγάνες πάνω σε σχάρα. Εάν θέλετε τη λαγάνα σας αφράτη, θα τη σκεπάσετε με πετσέτα. Εάν τη θέλετε τραγανή, θα την αφήσετε ξεσκέπαστη. Πριν τις φάμε θα τις αφήσουμε να περιμένουν κάνα μισάωρο. Αυτή τη λαγάνα θα φτιάξετε. Είδατε πόσο εύκολη είναι. Βγήκανε καθαρό βάρος 413 γραμμάρια η μία και 430 η άλλη. Για πάμε. Βλέπετε πόσο ωραίες φουσκάλες έχει κάνει μέσα η ζύμη. Είναι μαλακή, είναι τραγανή. Αυτή ήταν η σκεπασμένη. Και επειδή δεν υπάρχει κάτι άλλο, θα τη δοκιμάσω με αλιές και πιπεράκια. Αυτή είναι πιο τραγανή. Γιατί ήταν ξεσκέπαστη. Η κουλούρι τρως ή αυτή τη λαγάνα είναι ένα και το ίδιο. Το ταχινέλαιο, το μέλι και ο λίγος γλυκάνισσος της δώσαν μια απίθανη γεύση. Μην ψάχνετε για καλύτερη. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, υποστηρίξτε την προσπάθειά μου αφήνοντας ένα like, στέλνοντας αντί για σχόλιο μια καρδούλα. Εγώ σας στέλνω τη δική μου. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας να μεγαλώσει η παρέα μας. Καλή καθαρά Δευτέρα, καλή Σαραγωστή.